Ο πρόεδρος του Συλλόγου Κατοίκων του Ηλιακού Χωριού μας οδηγεί στη Ράμπα να δούμε τον χώρο που η Δημοτική Αρχή έχει αφήσει στη Βρώμα και τη Δυσοδεία. Είναι του Δήμου κατορθώματα εδώ πέρα, έτσι. Εδώ και εδώ. Εδώ ήταν μέχρι εδώ τα σκουπίδια. Εδώ και πίσω και έξω. 100 φασαρίες έχουμε κάνει να φύγουν και να τα περιποιηθούν. Και γιατί δεν τα παίρνουν αυτά, Πρόεδρε? Εγώ δεν μπορώ να σας εξηγήσω, είναι ακόμα προϊόντα. Αυτά εδώ έπρεπε να τα έχουν πάρει. Όπως μας καταγγέλει ο πρόεδρος, ο Σύλλογος Κατοίκων συνεχώς διαμηνύει στο Δήμαρχο να στείλει συνεργείο να μαζέψουν τα άχρηστα και τα σκουπίδια. Αυτά ξέρεις από πότε είναι τα κρεβάτια? Από την εποχή του Καμάρα. Είχαν φιλοξενήσει εδώ. Τα έχουν ακόμα εδώ. Ναι, και τα έχουν εδώ. Αλλά έχουμε ζημιές. Έχουμε ζημιές, Εδώ μυρίζει και άσχημα. Ναι, εδώ έχουμε το εξής. Από τη χρήση που έκανε ο Δήμος έχουμε ζημιές. Ναι. Η εικόνα που αντικρίζουμε είναι απαράδεκτη και δείχνει το μέγεθος της αδιαφορίας. Έχουμε ζητήσει από επειδή κατεβαίνουν κάτω και περίεργα, έχουμε και περίεργες καταστάσεις, έχουμε ζητήσει να μπει μία πόρτα όπου θα είναι εύκολη να ανοίξει και να βγει κάποιος, γιατί είναι έξοδος κινδύνου, αλλά να μην μπορεί να μπει μέσα. Εντάξει, πάνω όπου και να κοιτάξεις φαίνεται εγκατάλειψη. Και η τύχη εδώ, Ναι, όλα. Έφερα εδώ, ακούς, είχε έρθει επίσκεψη εδώ η διοικήτρια του ΑΕΔ, που λέγεται ΔΥΠΑ τώρα, και την έφερα και εδώ να τα δει. Αλλά είχε πλάκα, την εξαφανίστηκε ο Δήμαρχος. Μόλις με είδε, εξαφανίστηκε. Δεν ήθελε να γίνει μπροστά της και μας. μέσα στο σκουπίδι είναι. Ναι. Καλά, εδώ δεν μπορεί να φέρει ένα συνεργείο να το φτιάξει αυτό. Αυτό ναι, είναι δικό τους. Τι να πω. Γι' αυτό κατέβασα κάτω εδώ τη διοικήτρια. Τη Δημοτική Αρχή εμείς ζητάμε, επειδή έχει την ευθύνη για όλες αυτές τις ζημιές, να αποκαταστήσει όλες τις βλάβες που υπάρχουν, να τις φτιάξει.